Είναι τόσο το θράσος της Ελληνικής Βουλής, της παρέας αυτής εδώ που κάνει ό,τι θέλει, που σήμερα που έρχονται νέα μέτρα, επαχθέστατα για τον ελληνικό λαό, νέες ληστρικές επιδρομές εις βάρος του απλού Έλληνα πολίτη, σήμερα ή εχθές, αν θυμάμαι καλά, βγάλατε εδώ πέρα τη συμφωνία σας, κάνετε τη μοιρασιά στην πίτα που έχετε, άλλα 12,5 εκατομμύρια ευρώ από το υστέρημα του ελληνικού λαού, θα τα μοιραστείτε πάλι μεταξύ σας. Τα κόμματα της απατεωνιάς, καλοφάγωτα να είναι. Είναι λοιπόν τα λεφτά που παίρνετε και που μοιράζετε μεταξύ σας για να κάνετε το χρέος σας. Το χρέος όμως όχι απέναντι στον Έλληνα πολίτη, αλλά στους διεθνείς τοκογλύφους οι οποίοι σας έχουν καθιδρύσει και σας δίνουν τις εντολές για το πώς πρέπει να φέρεστε. Εσείς όλοι του ΣΥΡΙΖΑ, οι αριστεροί επαναστάτες, δεν τρέπεστε όταν βλέπετε ότι σας δίνουν συγχαρητήρια από την Αμερική, από την Ευρώπη, όλοι αυτοί οι διεθνείς τοκογλύφοι που εσείς μαχώστατε τόσα χρόνια, που κάνατε πορείες εις βάρος τους, που καίγατε σημαίες, που λέγατε, δεν τρέπεστε που διαβάζετε σήμερα ότι σας λένε μπράβο γιατί παραχωρείτε το όνομα της Μακεδονίας μας. Δεν αισθάνεστε άσχημα? Εγώ, ο αρχηγός μου, ο Νίκος Μιχαλολιάκος και όλοι οι υπόλοιποι βουλευτές αισθανόμαστε άσχημα και αισθανόμαστε συνένοχοι σε όσο μικρό βαθμό μας αναλογεί, μόνο και μόνο που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή ανάμεσά σας. Αισθανόμαστε ενοχή και μόνο και μόνο γι' αυτό. Εσείς δεν τρέπεστε λίγο? Εσείς τι θα πείτε στους δικούς σας ανθρώπους? Εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με οικονομικά μέτρα στα οποία κάνατε λάθος. Εντάξει, άντε και θα το παλέψουμε και θα το γυρίσουμε μετά από λίγα χρόνια. Πώς αισθάνεστε? Τι θα πείτε στους γονείς σας, στους φίλους σας, στα παιδιά σας, ότι ήσασταν εσείς που βάλατε τις υπογραφές και βαράγατε παλαμάκια για να δοθεί το όνομα της Μακεδονίας μας? Και όχι μόνο το όνομα, γιατί σε λίγα χρόνια, σε 5, σε 6, σε 10 χρόνια από σήμερα, οι φυσικά, οι Σκοπιανοί θα διεκδικήσουν και θα κερδίσουν και άλλα πράγματα. Και δεν θα είναι μόνο το όνομα. Πώς αισθάνεστε? Πώς μπορείτε και κοιτάζετε μεταξύ σας και δεν ντρέπεστε για αυτά που κάνετε στα ελληνικά απολιθώματα? Έχετε το θράσος όμως και μιλάτε. Έχετε το θράσος και λέτε ότι νομοθετείτε και είστε εδώ για να υπερασπίζεστε τον ελληνικό λαό. Πού είναι η ευαισθησία σας? 24 συλλαλητήρια γίνανε πριν από λίγες μέρες, την περασμένη εβδομάδα, σε 24 πόλεις της Ελλάδος. Παντού υπήρχε κόσμος. Παντού βγήκαν οι Έλληνες έξω με τη γαλανόλευκη και διατράνωναν ότι το όρμα της Μακεδονίας μας είναι ιερό. Και εσείς είστε πολύ μικροί για να το διαπραγματευτείτε. Και είστε ακόμα μικρότεροι και τυποτένιοι για να το πουλήσετε. Ο ελληνικός λαός σας το επιτρέπει. Ακούστε. Εσείς θα ακούτε. Αν θέλετε να συνεχίσετε, θα αλλάξει το ύφος σας. Αλλάξει το ύφος μου? Ναι, βεβαίως. Τόσο πειράζει και το ύφος και το σατανόκια μου. Τους χαρακτηρισμούς σας λέω. Και οι χαρακτηρισμοί μας τους χαρακτηρισμούς. Είναι... Ακούστε κάτι. Εντάξει. Κανονικά θα έπρεπε να συμπεριφερθούμε και αλλιώς κιόλας. Να είστε και τυχεροί που φερόμαστε έτσι. Να σέβεστε το χώρο στον οποίο μιλάς. Λοιπόν, θα μιλήσω. Το χώρο που μιλάω. Ο χώρο που μιλάω. Ο χώρο Μπολσεβίκη. Ο χώρο που μιλάω. Θα πρέπει να σέβεται. Θα πρέπει να σέβεται ο χώρο που μιλάω τη θέληση του ελληνικού λαού. Και να μην γράφει στα παλιά του παπούτσα το 75% των Ελλήνων πολιτών οι οποίοι δεν θέλουν να ξεπουλήσετε το όνομα. Θα σέβεστε λοιπόν πρώτα τους Έλληνες πολίτες, θα λειτουργείτε στη Βουλή των Ελλήνων με σεβασμό και όχι σαν να είναι το σπίτι σας, είστε διαχειριστές εδώ πέρα. Και πρέπει να διαχειρίζεστε τα γεγονότα που συμβαίνουν. Γιατί εσείς αύριο μεθαύριο θα πάτε πάλι σπίτια σας. Δεν σας θυμάται κανείς. Το όνομα της πατρίδας. Βούλωσε τώρα πια εσύ, ρε. Άλλο μιλάς, όποτε μιλάω. Λοιπόν, τι θέλεις εσύ? Λοιπόν, τελειώσατε? Όχι, δεν τελείωσα. Έχω ακόμα πολύ χρόνο. Θα ακούσεις κι άλλα ακόμα. Αν θέλετε να τελειώσετε. Ακούσεις κι άλλα. Σας είπα τον τρόπο. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε και θα λέμε αυτά που θέλουμε να λέμε. Το όνομα της Μακεδονίας δεν σας έχει δώσει κανείς το δικαίωμα να τα ξεπουλήσετε. Αν τολμάτε, κάτε ένα δημοψήφισμα, να δείτε τι λέει ο ελληνικός λαός και αναλόγως να πράξετε. Αυτή είναι μια διαδικασία. Δεν μπορεί λοιπόν εσείς που το παίζετε υπερασπιστές του 0,0% των κίνεδων που κάνουν παρελάσεις έξω ή κάτι μαστούριδων που λέτε ζήτω το χασίς και πηγαίνουν και μαστουρώνουν να είστε που θα ψηφίζετε υπέρ των δικαιωμάτων αυτών. Αλλά για τους Έλληνες πολίτες που μάχονται για τη Μακεδονία να είστε εναντίον, τι είστε τελικά? Δημοκράτες, φασίστες? Εγώ λέω ότι είστε ορισμός της τυραννίας. Για σας είναι δημοκρατικό ότι σας συμφέρει. Ό,τι δεν σας συμφέρει είναι αντιδημοκρατικό για σας. Φτάνουμε λοιπόν με τόσες παρεμβάσεις που έκανες πρόεδρε και με σταμάταγες. Θα χρειαστώ ένα λεπτό ακόμα. Ότι οι εποχές που ζούμε είναι πάρα πολύ κρίσιμες και άσχημες. Οι εποχές που ζούμε είναι ευχή και κατάρα. Είναι ευχή για αυτούς που έχουν το σθένος να αντισταθούν στη λέλαπα που υπάρχει
και είναι κατάρα για όλους τους υπόλοιπους οι οποίοι μπαίνουν μέσα και διαλέγουν αυτό το στρατόπεδο. Ο καθένας είναι ελεύθερος να ακολουθήσει το που θα είναι. Έλεγα προηγουμένως και με διακόψατε ότι εσείς μετά από λίγο χρονικό διάστημα δεν θα είσαστε εδώ. Ούτε εμείς ξέρουμε που θα είμαστε. Όμως το όνομα της Μακεδονίας θα το έχετε δώσει. Εδώ δεν θα είστε τότε να λέτε αυτά που λέτε σήμερα ότι δεν τρέχει τίποτα. Αλλά εδώ θα είναι κάποιοι άλλοι τότε να μάχονται για αυτά τα οποία εσείς έχετε κάνει. Γιατί έτσι έκανε και η Νέα Δημοκρατία το 1993. Είχε ανοίξει την Κερκόπορτα για το μακεδονικό σκοπιανό ζήτημα. Και έρχεται σήμερα να μας το παίξει υπερασπίστρια του μακεδονικού αγώνα, τον οποίο τον έχει ξεπουλήσει η ίδια. Καλούμε λοιπόν τους Έλληνες πολίτες να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους. Η Ελληνική Βουλή είναι ανακόλουθη με τη θέληση του ελληνικού λαού. Η Ελληνική Βουλή κάνει άλλα πράγματα. Ο πατριωτισμός των Ελλήνων και το συνέστημα επαγρύπνησης που έχουν οφείλουν να τους κάνουν να σηκωθούν από τους καναπέδες όπως έχουν κάνει, να βγουν στις πλατείες την Παρασκευή 10 η ώρα το πρωί, την ώρα που η προδοτική κυβέρνηση θα μας λέει ότι έδωσε το όνομα της Μακεδονίας και θα χαίρεται. Οι Έλληνες πολίτες θα είναι μεγαλανόλευκες έξω από αυτό το κτίριο. Οι Έλληνες πολίτες θα είναι αυτοί που θα σας δείξουν ότι είστε σε τέλεια αντίθεση με τον ελληνικό λαό. Δεν σας αρμόζει τίποτε άλλο. Πρέπει να φύγετε μια ώρα αρχίτερα. Είστε άκρως επικίνδυνοι για τον τόπο.